Πάμε τώρα και κύριοι στη Λεμεσό και στο The Heritage Private School για να γνωρίσουμε τη μαθητική επιχείρηση The Halloumi's Mini Company, η οποία παράγει πατατάκια με γεύση χαλούμι. Η Όλγα μας περιμένει μαζί με την ομάδα για να μάθουμε περισσότερα και να γευτείς εσύ, Όλγα μου. Βεβαίως τα είχες δοκιμάσει από πριν και σου άρεσαν, γι' αυτό πήγες να δεις ποιος τα φτιάχνει. Ακριβώς, Κάτια, σας χαιρετάμε εδώ από την Λεμεσό και από το ιδιωτικό σχολείο Heritage. Είμαι ανάμεσα σε αυτή την ομάδα των κοριτσιών, τα οποία εμπνεύστηκαν από το χαλούμι και ποιος άλλος καλύτερος τρόπος να το έβγαζαν έτσι στην αγορά και προς τα έξω, κάναντάς το έτσι πατατάκια. Να πούμε ότι δεν υπάρχει κάποια εταιρεία στην Κύπρο αυτή τη στιγμή που να παράγει chips από χαλούμι, από πρώτη ύλη. Το χαλούμι είναι κάτι το οποίο έψαξαν τα κορίτσια, βρήκαν ότι δεν υπάρχει και έτσι αποφάσισαν μέσω του διαγωνισμού Junior Achievement να κάνουν αυτό το προϊόν. Να σας πω ότι είναι πάρα πολύ ωραίο, το δοκίμασα, έχουν κάνει 2 γεύσεις, θα μας τα πούν καλύτερα και οι ίδιες. Και να σας πω ότι μια συνάδελφος μας το έφερε στο γραφείο προχθές όταν παρουσίαζαν τα κορίτσια το Σάββατο στο Mall of Cyprus το προϊόν τους. Της έκανε εντύπωση, μας το έφεραν και εμάς. Να σας πω ότι για τους υπερτασικούς όπως και εμένα δεν κάνει να τρώμε πολύ, το δοκιμάσαμε. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Για τους υπόλοιπους κάνει. Να σας πω ότι τα μέλη της ομάδας είναι η Αγγελίνα, είναι η Άννα, η Μαγδαλίνα και η Μάγια. Να ξεκινήσω από την Αγγελίνα. Πώς προέκυψε έτσι η ιδέα της δημιουργίας πατατάκια από χαλούμι? Η ιδέα ήρθε από την αγάπη μας για το χαλούμι και επειδή είναι ένα χαρακτηριστικά και αγαπημένα κυπριακά προϊόντα. Επίσης είδαμε ότι είχε ανάγκη στην αγορά για πιο υγιεινό σνακ και έτσι κάναμε τα χαλούμι chips που είναι υγιεινά και έχουν high protein. Και ναι. Να πάμε και στην Αναμπέλ. Ποια είναι τα κύρια συστατικά του προϊόντος σας? Το κύριο συστατικό μας είναι το χαλούμι. Με βάση αυτό κάναμε 2 γεύσεις. Την original μας καθαρό χαλούμι και της γεύση ταβάσκο. Και είναι στο φούρνο να πούμε ότι τα φτιάχνουν. Πόσο δύσκολο είναι να φτιάξετε αυτό το προϊόν? Ήταν εύκολο, δύσκολο, κάνατε πολλά πειράματα? Κάναμε αρκετές προσπάθειες να βρούμε τη σωστή ισορροπία. Προσπαθείς το προϊόν μας να είναι crispy and healthy. Είναι έτσι πολύ crispy, είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα το δοκιμάσουμε ξανά και στη συνέχεια. Σε ποιους απευθύνεται το προϊόν σας, Αγγελίνα? Το προϊόν μας απευθύνεται to all ages, κυρίως όμως σε νέους και ενήλικες που αναζητούν γρήγορες αλλά και υγιεινές επιλογές στη διατροφή τους. Είναι σημαντικό για άτομα με έντονο καθημερινό πρόγραμμα που θέλουν ένα θρεπτικό σνακ. Είναι για αυτούς που εργάζονται, για αυτούς που γυμνάζονται, για αυτούς είναι στο δρόμο, έτσι να έχεις το σνακ δίπλα σου και όταν πεινάσεις να τσιμπήσεις έτσι λίγο chips από χαλούμι. Θέλετε να συνεχίσετε να το κυκλοφορήσετε στην κυπριακή αγορά και μετά το τέλος της σχολικής χρονιάς? Στόχος μας είναι να συνεχίζουμε με το προϊόν και μετά το τέλος του διαγωνισμού θα θέλαμε πολύ να δούμε τα chips χαλούμιου να κυκλοφορούν στην αγορά καθώς πιστεύουμε ότι έχουν perspective και μπορούν να καλύψουν τις ανάγκες τους πελάτες. Να πούμε ότι τα πουλούσατε κιόλας έτσι στο mall. Μπορεί κάποιος να σας βρει και να σας πουλήσει? Έχετε social media που μπορεί κάποιος να σας βρει? Ναι, έχουμε Instagram, Halloumi's, and you can DM there. Μπορεί να παραγγείλει κάποιος από εκεί. Να σας πω κάτι, ότι τα κορίτσια δεν μιλούν, λίγα είναι τα ελληνικά τους και να το ευχαριστήσω πάρα πολύ που κάνουν αυτή την προσπάθεια να επικοινωνήσουν μαζί μας την επιχείρησή τους στα ελληνικά και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι μαζί μας και εδώ η κυρία Εύα Αναστασίου, η οποία είναι μέλος της ομάδας, και η κυρία Αναστασία Αναστασίου. Προσπάθησαν πάρα πολύ τα κορίτσια, έβαλαν έτσι πείσμα, πολλή προσπάθεια και έφτιαξαν ένα πάρα πολύ ωραίο προϊόν το οποίο απευθύνεται σε όλους. Ήταν λίγο δύσκολο στην αρχή, προφανώς μέχρι να έρθουμε να καταλήξουν στην ιδέα, αλλά μετά δούλεψαν πάρα πολύ σκληρά, έκαναν πάρα πολύ έρευνα και όταν είδαν ότι πετύχαιναν τη σωστή ισορροπία και είδαν και τον κόσμο προφανώς να τους αρέσει, προχώρησαν με πολύ ζήλο.
Και αυτό που μαθαίνω ότι ξεπούλησαν κιόλας όταν παρουσίαζαν το προϊόν τους στο κοινό. Ισχύει. Είχαν κάμποσον κόσμο στο Trade Fair. Άρεσε το προϊόν. Προφανώς θεωρώ ότι επειδή είναι ένα combination μεταξύ της κουλτούρας μας και μια καινοτομία. Οπότε θεωρώ ότι γι' αυτό ήταν κάτι καινούριο. Και επειδή δεν το έχουμε δει ξανά, αν και είναι χαλούμι το οποίο έχουμε δει πάρα πολλές γεύσεις, συνταγές οι οποίες περιλαμβάνουν το χαλούμι, είτε ψητό, είτε βραστό, είτε στα κάρβουνα, είτε οπουδήποτε αλλού, δεν το έχουμε δει έτσι σε πατατάκια που είναι βασικά κομμάτια από χαλούμι, τα οποία έχουν μπει στον φούρνο και έτσι με διάφορες άλλες δικές τους μυστικές ιδέες έχουν αυτόν το όμορφο προϊόν. Είναι μαζί μας κυρία Αναστασία. Αναστασία, δεν ξέρω αν θέλετε και εσείς να μας πείτε κάτι γι' αυτό. Να πω ότι οι κοπέλες δούλεψαν πάρα πολύ, ενθουσιάστηκαν αρχικά μετά τις πρώτες προσπάθειες για να πετύχει η κατάλληλη ισορροπία. Ενθουσιάστηκαν με τον κόσμο που ζητούσε συνέχεια το προϊόν. Και έτσι αυτόν τους έδωσε ένα περισσότερο κίνητρο να προχωρήσουν και θέλουν να συνεχίσουν και μετά τη λήξη της σχολικής χρονιάς και του διαγωνισμού, να δούμε πού θα βγάλει. Νομίζω ότι θα πάει πάρα πολύ καλά αυτό το προϊόν, αφού όλοι αγαπάμε το χαλούμι και είναι το δικό μας παραδοσιακό προϊόν. Κάτι δεν ξέρω εσύ αν έχεις δοκιμάσει, αλλά έτσι όπως φαίνεται εδώ να σας το δείξουμε, είναι έτσι όντως τραγανόν, είναι χαλούμι, είναι pop το χαλούμι μας ή είναι pop? Είναι pop το χαλούμι μας, ναι. Λοιπόν, είναι το κυπριακό παραδοσιακό χαλούμι, το εγωπρόβιο. Οι θερμίδες κάνει, μας είπες για τα λάτι, ότι δεν κάνει για σένα. Οι θερμίδες. Ναι, τότε που με ενδιαφέρει εμένα, ξέρουμε θερμίδες και έτσι άλλες πληροφορίες. Θερμίδες δεν ξέρουμε ακριβώς. Το μόνο που ξέρουμε είναι ότι δεν προσθέτουν καθόλου συντηρητικά, δεν βάζουν καθόλου λάδι, δεν προσθέτουν καθόλου αλάτι. Είναι το χαλούμι, απλά η δυσκολία ήταν μέχρι να βρουν την κοπή και το χρόνο ψησίματος. Οπότε λογικά περίπου χρειάζονται ένα χαλούμι για να δημιουργήσουν 3-4 συσκευασίες, οπότε... Αυτό θα μας το πει καλύτερα ένας διαιτολόγος, να ζητήσουμε έτσι τη συμβουλή ενός διαιτολόγου να μας πει έτσι πώς καταμερίζεται σε θερμίδες έναν από αυτόν το σακουλάκι, και να σας πω ότι η τιμή πώλησής του, αν δεν κάνω λάθος, είναι στα 3 ευρώ το κάθε σακουλάκι και έχει και ημερομηνία λήξης. Το έχουν έτσι περιποιηθεί πάρα πολύ και τη συσκευασία και με το όνομα της εταιρείας τους που είναι το Χαλούμις. Μάλιστα. Λοιπόν, εξαιρετικά θα αγοράσουμε βεβαίως, Όλγα μου, και θα δοκιμάσουμε και το μεσημέρι στην επιστροφή σου. Μια απορία έχω από όσα είπες εσύ, βεβαίως, σε σχέση με πώς δοκιμάζουμε το χαλούμι, πώς το καταναλώνουμε, πώς το τρώμε. Τηγανιτό, το τρώμε ψητό, το βραστό. Εσύ πού το τρως το χαλούμι που είπες πριν, στον τραχανά μέσα? Αν το... Με στη σούπα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Στη σούπα του τραχανά. Λοιπόν, συγχαρητήρια στα κορίτσια. Μπράβο τους.